guys, σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς να φτιάξετε ένα pinset spinner ή finger spin. Ναι, ένα από εκείνα που κρατάς με το δάχτυλο σου και γυρνάς. Και το μόνο πράγμα που θέλετε να το φτιάξετε είναι μόνο ένα και το έχει παντού σε όλο τον κόσμο, νομίζω. Είναι ένα Rubik's Cube. Όλοι ξέρετε τι είναι το Rubik's Cube. Το μόνο που χρειάζεται να κάνετε είναι να βγάλετε όλα τα κομμάτια. Από ό,τι βλέπετε θα χρειαστείτε το μικρό, το ομπρελό που μπορεί να βρείτε στο Jumbo. Δεν ξέρω για τα άλλα, αλλά μόνο δεν ξέρω τι είναι. Ό,τι βλέπετε, τούτο δαμέ πηγαίνει πάνω κάτω. Λοιπόν, εσείς θα κρατάτε αυτό που πηγαίνει στο πάνω κάτω, θα κρατάτε αυτό, μόνο αυτό, γιατί άμα το κρατάτε αυτό δεν θα γυρνάει. Οπότε ναι, θα κρατάτε αυτό και τώρα μπορείτε να το γυρνάτε και πες. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να απολαύσετε, να κάνετε subscribe και πατήσετε το like.